βλέπετε, μιλούμε για ένα πόλεμο. Και ο πόλεμος είναι μια καταστροφή, έτσι δεν είναι, το κακό. Κι όμως, αν δούμε μέσα εδώ στην έκθεση, το μόνο που δεν βλέπουμε είναι το κακό. Τι βλέπουμε? Βλέπουμε την εωτερικότητα, τα τρένα, τις αποθήκες, τους οδικούς άξονες, τις γέφυρες, τις αποθήκες, τις εγκαταστάσεις, όλα αυτά. Ουσιαστικά, η έλευση των συμμάχων εδώ, στο Κυρκής, που φτάσανε τον Ιούνιο του 1916 και έμειναν 2 χρόνια όλο και όλο, δημιούργησε τις εγκαταστάσεις και τις υποδομές που χρησιμοποιούσαν οι κάτοικοι του Κυρκής, ενώ όλης της περιοχής, μέχρι το 1970. Τις ψάχναμε πριν από κάποια χρόνια μαζί με τον Θανάση τον Παφιάδη και βλέπαμε ότι οι δρόμοι, οι γέφυρες, οι σαλονικές γραμμές έχουν κατασκευαστεί από αυτούς. Άρα δηλαδή δεν ήταν μια καταστροφή, αλλά ήταν μάλλον μια ευλογία για τον τόπο. Έτσι, και αυτός ήταν ένας πόλεμος. Αλλά μετά τον πόλεμο αυτοί έφυγαν και ήρθαν οι πρόσφυγες. Οι οποίοι πρόσφυγες δεν ήξεραν το τι είχε συμβεί στην περιοχή και έφεραν τις δικές τους μνήμες και τη δική τους ιστορία. Με αποτέλεσμα να χαθεί η μνήμη όλου αυτού του μεγάλου πολέμου. Και ήταν πάρα πολύ σημαντικός αυτός ο πόλεμος, γιατί από πλευρά συμμάχων ενεπλάκησαν εκπρόσωποι από τουλάχιστον 17 κράτη. Άμα ξεκινήσουμε πέρα τα ευρωπαϊκά, είναι Σενεγάλη, Μαδαγασκάρη, Αλγερία, Τινησία, Κύπρος, Βιετνάμ, Λάος. Και δεν συμμαζεύεται, πάρα πολλοί κόσμος ήρθε και όλοι έρχονταν εδώ και πολεμούσαν εδώ. Και αυτός ο πόλεμος τελείωσε επειδή έσπασε το μέτωπο, όχι κάπου μακριά, αλλά πάνω από το Λουτράκι, στην Καλή Παιδιάδα. Και μέσα σε ένα μήνα τελείωσε ο πόλεμος. Το Σεπτέμβριο του 18 έγινε αυτό, 1η Νοεμβρίου, 11 Νοεμβρίου έχει τελειώσει ο πόλεμος στην περιοχή, σε όλο τον κόσμο. Άρα είναι πάρα πολύ σημαντικό. Το άλλο είναι ότι εμείς εδώ στο Κυρκής προσπαθούμε να φτιάξουμε κάτι. Υπάρχουν όμως έτοιμοι. Έχουμε τον πρώτο παγκόσμιο, τον δεύτερο παγκόσμιο, τον ψυχρό πόλεμο, με όλα τα οχυρά τα οποία έγιναν στην περιοχή προκειμένου ως ΝΑΤΟ να προφυλαχθούμε από τους γείτονες. Όλα αυτά είναι απομεινάρια του παρελθόντος. Δεν χρειάζονται μεγάλες αλλαγές να γίνουν. Δεν χρειάζεται να γίνουν επενδύσεις. Εκείνο το οποίο χρειάζεται είναι τι? Είναι να γνωρίσουμε την ιστορία μας και να δούμε το πώς θα την προωθήσουμε στους άλλους. Δεν περιμένουν εμάς για να έρθουν αυτοί που γνωρίζουν καλά. Σας λέω ότι εγώ μόνο έχω φέρει 11 γκρουπ μεγάλων ιστορικών, έτσι, και τους έχουμε ξαναγεί στην περιοχή και έχουμε γυρίσει τουλάχιστον 3 τηλεοπτικές σειρές. Η μία ξένη. Και έχουν έρθει και άλλοι. Και μπορώ να σας πω κιόλας ότι τον Οκτώβριο του 2018 πέρασε από εδώ, από την περιοχή, ένα γκρουπ Αυστραλών, οι οποίοι είχαν πληρώσει $9,000 μέχρι 12.400 για 8 διανυκτερεύσεις, ξεκινώντας από Θεσσαλονίκη μέχρι Καλλίπολη και πάλι πίσω. Αυτά όλα συμβαίνουν χωρίς να το ξέρω. Και δεν αφήνουν και χρήματα στην περιοχή. Το σημαντικό είναι το πώς αυτό θα ενταχθεί, θα γίνει ένα κανονικό τουριστικό προϊόν και το πώς αυτό θα πουληθεί. Αλλά είναι κάτι το οποίο πρέπει να το θέλουμε και όχι να μένουμε στα ευχολόγια. Άρα χρειάζεται ένα business plan από ανθρώπους σχετικούς, από ανθρώπους οικονομολόγους και από ανθρώπους του τουρισμού, το λέω αυτό, και όχι απλώς κάποιοι οι οποίοι απλώς φέρουν την ταμπέλα επιχειρηματικός σύμβουλος, και από εκεί και πέρα να δραστηριοποιηθούμε σε αγορές του εξωτερικού. Η Νίκολα Τζέκινς ήρθε εδώ, έψαξε να βρει άτομο να την πάει απέναντι στον Grand Couron για να δει που ήταν ο πατέρας της. Δεν ενδιαφέρθηκε κανένας. Ήρθαμε εμείς από Θεσσαλονίκη, μαζί και με οδηγούς από τη Γουμένισσα, ανέβηκε πάνω και τώρα ετοιμάζει μια παραγωγή 20 εκατομμύρια δολάρια. Όχι όμως προς το Κυρκής, δίπλα. Γιατί όταν ζήτησε εδώ, είπανε εγώ δεν ξέρω κανένα πρώτο παγκόσμιο πόλεμο. Δεν θα πούμε ποιος φορέας το είπε, αλλά καταλαβαίνετε τώρα, έτσι. Λοιπόν, άρα, αυτά για να γνωρίσουμε το τι γίνεται. Αποσπάσματα από τηλεοπτική σειρά της Κοσμοτέ θα δούμε μετά, όπου στο άνοιγμα των επεισοδίων υπάρχει το κημητήριο της Δοϊράνης. Το εδώ. Έτσι. Δηλαδή το trademark της σειράς είναι αυτό. Κι όμως καν δεν το ξέρουμε. Έτσι. Άρα δηλαδή υπάρχει μεγάλο προσωπικό. Λοιπόν, έρχονται οι σύμμαχοι στον Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο
και αποβιβάζονται στη Θεσσαλονίκη τον Οκτώβριο του 1915, προκειμένου να σώσουν τους Σέρβους που είναι σύμμαχοι των Αγγλογάλων, οι οποίοι καταστρέφονται από τους Αυστριακούς, τους Γερμανούς και τους Βουλγάρους. Προσπαθούν να τους σώσουν, δεν τα καταφέρνουν, ξαναγυρίζουν στη Θεσσαλονίκη και δημιουργούν ένα τεράστιο στρατόπεδο, το περιχαρακωμένο στρατόπεδο όπως λέγεται, και περιμένουν εκεί και βγάζουν όλο το χειμώνα. Και μετά, από τον Ιούνιο του 1916, επεκτείνονται προς βοράν, έρχονται εδώ και πηγαίνουν και προς τα δυτικά, προς τη Φλόρινα. Αδειάζουν την περιοχή από τους μουσουλμάνους που κυρίως κατοικούσαν και αρχίζουν και δημιουργούν εγκαταστάσεις. Δημιουργούν οδικούς άξονες, δημιουργούν σιδηροδρομικές γραμμές, είτε κανονικές είτε τις μικρές, την Τεκοβίλ, δημιουργούν αποθήκες στην Κριστόνη και αλλού, δημιουργούν τις μεγάλες τις γέφυρες, δημιουργούν τις μικρές τις γέφυρες, δημιουργούν τις αποθήκες. Όλες αυτές που προϋπήρχαν, ναι, στο Κιλκής και στις άλλες περιοχές, όχι, όλες γίνανε από το μηδέν. Έτσι, φωτογράφησαν την περιοχή. Αυτό που ξέρουμε, ναι, αυτό που ξέρουμε από το Κιλκής πριν το 1916-18, οφείλεται σε αυτούς. Δεν υπάρχουν άλλες φωτογραφίες. Μάλλον υπάρχουν. Υπάρχουν 50 φωτογραφίες του παλιού Κιλκής στην Εθνική Βιβλιοθήκη της Σόφιας, τις οποίες όμως ποτέ δεν θελήσαμε να δούμε. Και έτσι, τι γίνεται, έρχονται προς τα εδώ. Θα μείνουν, θα οχυρωθούν στα σύνορα και από εκεί θα πολεμούν τους Βούλγαρους και τους Αυστριακούς και τους Γερμανούς μέχρι το 1918, οπότε και θα τελειώσουν. Και φυσικά, καθώς κάβουν, τους ονόμασαν περιπαικτικά Κυπουρούς της Θεσσαλονίκης. Τους ονόμασαν Κυπουρούς όχι επειδή καλλιεργούσαν ζαρζαβατικά ή λουλούδια, αλλά επειδή φτιάχναν τις εγκαταστάσεις, αυτές τις οποίες τώρα βρίσκουμε. Αυτές με τις οποίες έζησε όλος ο νομός, και όχι μόνο ο νομός Κιλκής, αλλά και Θεσσαλονίκης και Πέλλας και όλες οι άλλες, τα επόμενα χρόνια. Και σκάβοντας, βρήκανε αυτά. Κοιτάξτε λίγο παρακαλώ. Αυτά βρήκανε και οι Κυπουροί της Θεσσαλονίκης. Λοιπόν, βλέπετε, συγγνώμη, λίγο. Ναι, φυσικά. Λεπτό. Αν μπορούμε να πούμε, βλέπετε ένα μεγάλο νεκροταφείο, δηλαδή στους λόφους που βλέπετε μπροστά σας, υπήρξε ένα μεγάλο νεκροταφείο της πρώτης εποχής Σιδήρου, 19ου, 8ου αιώνα π.Χ. Είναι η αποκαλούμενη Τσαουσίτσα, σε όλο τον κόσμο γνωστή, μέσω των γραπτών. Εδώ βλέπετε τον αρχαιολόγο Χέρτλεϊ. Βλέπετε αντία τα οποία υπάρχουν και στο Μουσείο Κιλκής και μια σειρά άλλων εκθεμάτων εδώ με ταφικά μνημεία. Μέσα σε αυτά βρέθηκαν ένας απίστευτος πλούτος των χάλκινων αντικειμένων, πόρπες, περώνες, βραχιόλια, καταπληκτικά κοσμήματα. Μεγάλο όνειρο, ίσως, να σας πω και αυτό, ότι θα έπρεπε ίσως να ξαναενωθούν αντικείμενα τα οποία οι ίδιοι οι σύμμαχοι δεν εκλάπησαν, αποφάσισαν μετά την ανακοχή Ελλάδα, Βρετανία, Γαλλία, να πάρουν από όλους τους τάφους κάποιο υλικό. Έτσι λοιπόν είναι τεμαχισμένα όλα αυτά και βρίσκονται στην Ελλάδα, στο Κιλκής και στο Μουσείο Θεσσαλονίκης, στην Αγγλία, στο British Museum, στο Smalling Museum, στο Εθνικό Μουσείο του Εδιμβούργου και στο μου λείπει μια ακόμα θέση. Και τέλος, η Γαλλία, στο Μουσείο του Λούβρου, υπάρχουν άλλα αντικείμενα. Ίσως η λύση, αυτό σκεφτόμαστε, θα ήταν να ενοποιηθούν όλα αυτά σε έναν στο παγκόσμιο ιστό και να βλέπουμε όλο μαζί τελικά το νεκροταφείο της Τσαουσίτσας, τα ευρήματά του, ίσως διαδικτυακά θα μπορούσε. Μια άλλη σκέψη είναι μήπως μπορέσουμε στην Αθήνα τουλάχιστον πιο κεντρικά να δημιουργήσουμε από όλες αυτές τις περιοχές μια μεγάλη έκθεση στο κέντρο της χώρας. Θα δούμε. Παρακαλώ. Είναι πάντως πάρα πολύ σημαντικό για να καταλάβετε τι σημαίνει έρχονται εδώ οι Αγγλογάλοι. Έρχονται εδώ όχι μόνο στρατιώτες, έρχονται και επιστήμονες. Το αποτέλεσμα είναι αυτό, ότι βρίσκουν αυτά τα πράγματα και τα σώζουν και τα τεκμηριώνουν και τα φωτογραφίζουν. Άλλοι στρατιώτες θα έκαναν, βάλουν την μπουλντόζα και κάνουν τα όλα ίσωμα, όπως λένε, να περάσει να φύγουν. Τι αποτέλεσμα θα είχαμε, δεν θα βρίσκαμε τίποτα. Δεν θα σώσουν τα τίποτα. Επομένως, δεν είναι ένας πόλεμος άγλος, εκδικητικός, όπως το ξέρουμε, αλλά είναι ένας πόλεμος μέσα στον οποίο υπάρχουν αυτά τα διαλύματα του πολιτισμού. Έτσι ζούσανε. Έτσι ζούσανε, όπως βλέπετε εκεί πέρα. Και όμως, δηλαδή μέσα στα χαρακώματα, με τα κράνη, με όλες αυτές τις κοιλάδες, με τα σειρματοπλέγματα, τα ποντίκια που τους τρώγανε ζωντανούς τη νύχτα, όλα αυτά. Και αυτά υπήρχαν
εδώ στην περιοχή μας. Κι όμως, παράλληλα με αυτά, κάνανε και τα άλλα. Έτσι, και αυτό είναι ένα έργο το οποίο έμεινε. Αυτά δηλαδή εξαφανίστηκαν, η φύση ήρθε πάλι στα σύγκαλά της, αλλά οι υποδομές τις οποίες έκαναν είναι αυτές που διατηρούνται, οι αρχαιολογικές ανασκαφές είναι αυτές τις οποίες γνωρίζουμε και φυσικά θα έπρεπε τουλάχιστον να τυπούμε τους νεκρούς και τους δικούς μας και των άλλων που βρίσκονται σε αυτές τις περιοχές και τους οποίους τιμούν κάθε χρόνο και οι ίδιοι σύμμαχοι. Έτσι, μέχρι το 1939 το κύριο σημείο που τιμούνταν το μέτωπο ήταν ακριβώς το μνημείο στην Τοϊράνη, έτσι πάνω στο Colonial Hill. Και μετά σταμάτησαν, όχι για κανένα άλλο λόγο, αλλά επειδή είχαμε τον ψυχρό πόλεμο, άρα μέχρι το 1957-58 δεν μπορούσε να φτάσει κανένας επισκέπτης εδώ στην περιοχή μας και γι' αυτό το λόγο πήγανε οι εκδηλώσεις στη Θεσσαλονίκη. Έτσι. Και κάτι ακόμα. Όταν λέμε Κυλκής, δεν βλέπουμε μόνο τη Δοϊράνη, μόνο τον Αξιό, αλλά πηγαίνουμε μέχρι και το Σκρά και μετά το Σκρά όλη αυτή την περιοχή. Και επομένως, ωραίοι Βρετανοί που βρίσκονται από αυτή την πλευρά του Αξού, αλλά από την άλλη πλευρά του Αξιού, εκεί στη Βουμένισσα, στο Πολύκαστρο και παραπάνω, ήταν και οι Γάλλοι. Έτσι, άρα οι σημαντικότερες δυνάμεις και μεγάλες τουριστικές αγορές της Ευρώπης έχουν τους νεκρούς τους και την ιστορία τους και την τιμή τους και τη δόξα τους εδώ στην περιοχή μας. Ένας σπουδαίος ερευνητής τελικά και συλλέκτης αυτού του πολέμου, ο κύριος Βασίλης Νικόλτσιος. Σε αυτόν οφείλονται πάρα πολλά μουσεία και συλλογές, όχι μόνο στη χώρα μας, αλλά ακόμη και στο εξωτερικό. Ο κύριος Νικόλτσιος είναι μαζί μας ακόμα και τώρα, αν ήταν εδώ ο ίδιος θα μας παρουσίαζε τμήμα της συλλογής του. Βλέπετε κομμάτια από τα προσωπικά αντικείμενα στρατιωτών. Ελάτε κοντά, μην έχετε πρόβλημα. Θα πάμε να δούμε και τις ταινίες. Και δέστε κάποια από τα αντικείμενα από την προσωπική του συλλογή που επιλέξαμε, έτσι ώστε να έχετε μία εικόνα, να έχουμε όλη μία εικόνα πηλικίων αξιωματικών, μουσικών οργάνων, μία γαλλική χειροβομβίδα, κατασκευασμένη ιδιοκατασκευή, άλλα στοιχεία κι άλλα κτλ. Αλλά δέστε και αυτά που είχαν αυτοί οι φοβεροί στρατιώτες. Α, κάτι άλλο. Έχουμε λοιπόν ένα σετ από ιατρικά εργαλεία ενός κινούμενου χειρουργείου, ανθρώπων τελικά που βοήθησαν για άμεση ανάγκη ακριβώς. Βλέπετε έτσι, είχαμε κόσμο ακόμη και από την Αυστραλία που έδωσε πραγματικά τις δυνάμεις του, τις ιατρικές του γνώσεις, είναι αδελφές νοσοκόμες.